εις δόξα και τιμή της ευσεβίας, υπερής αγωνίσατο, ανεφημούμεν και λέγομεν, τον της Ορθοδοξίας προμάχων, ευσεβών βασιλέων, αγιοτάτων πατριαρχών, αρχιερέων, διδασκάλων, μαρτύρων, ομολογητών. Σας καλωσορίζουμε και σας ευχαριστούμε θερμά για την προσέλευσή σας για να γιορτάσουμε σήμερα μαζί την 77η επέτειο της ασωμάτωσης της Δωδεκανήσου με τη Μητέρα Ελλάδα. Θα ανοίξουμε το πρόγραμμά μας από την προσευχή και τις ευλογίες του Δεσιμοτάτου Πρωτοπρεσβύτερου Πάτερ Αναρίνου. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, αμήν. Βασιλεύ ουράνιε, παράκλητε το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών, ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ερθέ και εσκήνωσεν ημίν και καθάρισον ημάς από πάσης κυλίδος και σώσον αγαθέτας ψυχάς ημών. Χρόνια πολλά, καθίστε. Δυο λόγια θα ήθελα να σας πω. Θα ήθελα και εγώ εκ μέρους της ενορίας του Καθεδρικού Ναού, του Αγίου Δημητρίου Αστορίας, βέβαια αρκετοί από εσάς είστε μέλη εδώ της ενορίας, αλλά σε γενικές γραμμές θα ήθελα και εγώ να ευχηθώ εκ μέρους της ενορίας του Καθεδρικού χρόνια πολλά ευλογημένα και να σας συγχαρώ την Ομοσπονδία για αυτές τις ωραίες εκδηλώσεις που κάνετε και ιδιαίτερα αυτή με την επανένωση της Δωδεκανήσου με τη Μητέρα Ελλάδα. Είναι πολύ σπουδαίο, ξέρετε, να μην ξεχνάμε την ιστορία μας. Και αυτό το γεγονός, αυτή η συνάντηση, αυτή η συγκέντρωση σήμερα είναι αυτό ακριβώς το πράγμα. Δηλαδή, να κρατάμε την ιστορία μας ζωντανή και αν έχουμε κάνει κάποια λάθη, να μαθαίνουμε από τα λάθη μας και να μην τα επαναλαμβάνουμε. Χρόνια πολλά σε όλους, το Γενικό Πρόσκυνο, το Πρόξενο της Ελλάδος, το Γενικό Πρόσκυνο της Κύπρου, τους αγαπητούς φίλους, τους καλωσορίζουμε και πάλι. Είναι γνωστοί εδώ στην ενορία μας, εδώ στην περιοχή της Αστορίας. Να σας ευχόμεθα καλή δύναμη και σανότερα και στους δυο. Και τώρα, κυρίες και κύριοι, ο Παναγιώτης Παπαστεφάνου θα ερμηνεύσει τον Εθνικό Ύμνο των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής και τον Ύμνο της Ελλάδας. Παρακαλώ, σηκωθείτε. Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rocket's red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet wave o'er the land of the free and the home of the brave? Τώρα όλοι μαζί. Σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρομερή, σε γνωρίζω από την όψη που με βιά μετράει τη γη, απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα γερά και σαν πρώτα αντριωμένη χεροχέρι
ελευθεριά και σαν πρώτα ανδριωμένη χαίρο χαίρε ελευθεριά και σαν πρώτα ανδριωμένη χαίρο χαίρε ελευθεριά. Τη σημερινή μας εκδήλωση τιμούν με την παρουσία της η αξιότιμος πρόεδρος της κοινότητας του Αγίου Δημητρίου Κέλλη Μανέτα, η πρώην πρόεδρος της Δωδεκανησιακής Ομοσπονδίας, ο πρώην πρόεδρος του Αμοργού κ. Γαβαλάς, ο κύριος Τριανταφύλου, διευθυντής του Γραφείου Παιδείας της Μητρόπολης της Νέας Ιερσέης, ο κύριος Θεόδωρος Παυλάκος, πρώην πρόεδρος των Πανλακωνικών Σωματείων και πρόεδρος της Επιδράβρου Λιμυράς Λακωνίας, πρόεδροι των Δωδεκανησιακών Σωματείων Καλύμνου, Τύλου, Νησύρου, ξεχνάω κάποιον, Κοβ, Λέρου, Ρόδου, Τάσου, ξέχασα κάποιον. Λοιπόν. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να καλέσω την πρόεδρο της Δωδεκανησιακής Ομοσπονδίας, κυρία Μαρία Μαραγκού, να κηρύξει την έναρξη του εορτασμού του πολιτιστικού μας προγράμματος με ένα χαιρετισμό. Εδεσιμότατε, πρωτοπρεσβύτερε, πάτερ Ανάργυρε, κύριε Γενικέ Πρόξενε της Κύπρου, Μιχάλη Φυρίλα, πρόξενε της Ελλάδος στη Νέα Υόρκη, κύριε Πέτρο Δόριζα, προέδροι των Σωματείων, μέλη φίλοι των Δωδεκανησίων. Η 7η Μαρτίου για μας, τους Δωδεκανησίους, είναι μια μέρα ευλογίας χαράς, γιατί το όνειρο γίνεται πραγματικότητα. Είμαστε επιτέλους ελεύθεροι, ενωμένοι με την Ελλάδα. Γίναμε ανεξάρτητοι Έλληνες. Ο εορτασμός που γίνεται στη δεύτερη πατρίδα μας είναι γεγονός που τιμάται ιδιαίτερα και δείχνει ότι εμείς οι ομογενείς είμαστε άξιοι γιατί κρατάμε και παλεύουμε για τις αξίες, για τα ιδανικά που παραλάβαμε από τους προγόνους μου. Το αγαθό της ελευθερίας που εμείς αποκτήσαμε το στερείται ένα κομμάτι του ελληνισμού μας, η περήφανη Κύπρος. Φέτος συμπληρώθηκαν 50 χρόνια από την τουρκική κατοχή. Ευχόμαστε να βρει την Κύπρο ελεύθερη για να μπορούμε να γιορτάζουμε όλοι μαζί, ενωμένοι, όλες αυτές τις γιορτές. Με συγχωρείτε, είμαι πολύ συγκινημένη. Θα ήθελα, επειδή αυτή τη στιγμή εγώ είμαι απερχόμενο μέλος από την Ομοσπονδία, να σας ευχαριστήσω όλους πάρα πολύ γιατί με τιμήσατε, με τιμάτε, που με δεχτήκατε με πολύ αγάπη. Να ξέρετε ότι θα συνεχίσω και θα σας βοηθήσω σε ό,τι μου ζητήσετε, άοκνα. Και αυτό που θα ήθελα να πω, ότι βοηθήστε τα νέα παιδιά τώρα που έχουν μπει στο καινούργιο Προεδρείο της Ομοσπονδίας. Δείξτε τους αγάπη για να μπορούν να συνεχίσουν αυτό που κάνανε και που πήραν από τους παλαιότερους. Ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Ζήτω η Ελλάδα, ζήτω η Κύπρος μας, ζήτω τα Δωδεκάνησα. Να είστε πάντοτε καλά, να βρίσκεστε εδώ μαζί μας και σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους για τη σημερινή τιμή. Πριν να καλέσω τον νέο πρόεδρο της Ομοσπονδίας μας, θα ήθελα να τηρήσουμε 1 λεπτό σιγή στη μνήμη του κυρίου Τιμολέου Κόκκινου, ο οποίος ήταν ένας πυλώνας, ένας άγνος εργάτης του ελληνισμού των γραμμάτων. Ότι αυτή την εβδομάδα και την προηγούμενη η ομογένειά μας είχε αρκετές απώλειες από σημαντικά μέλη της Δωδεκανησίους και προπάντων νέους. Θα ήθελα 1 λεπτό σιγή. Καθίστε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Νίκο, μέλλον. Αξιότιμοι προσκεκλημένοι, αγαπητοί συμπατριώτες, φίλες και φίλοι. Σήμερα στεκόμαστε εδώ με υπερηφάνεια και συγκίνηση
για να τιμήσουμε την 77η επέτειο της εσωμάτωσης στο Δεκανήσου με τη μητέρα πατρίδα. Μία ημέρα που επισφράγισε τους αγώνες και τις θυσίες των Δωδεκανήσιων για την ελευθερία, την αξιοπρέπεια και την εθνική αποκατάσταση. Στις 7 Μαρτίου του 1948, η Γαλανόλευκη κυμάτιζε περήφανα πάνω από τα νησιά μας, σηματοδοτώντας το τέλος μια μακράς περίοδου ξένης κυριαρχίας. Η ημέρα αυτή δεν είναι μόνο μια σελίδα της ιστορίας μας, αλλά ένας φάρος ελπίδας και αντοχής για το ελληνικό έθνος. Μας θυμίζει πως η πίστη στις αρχές της ελευθερίας, της δημοκρατίας και της εθνικής ενότητας μπορεί να νικήσει κάθε εμπόδιο. Όμως αυτή η ιστορική ημέρα φέτος συμπίπτει με μία πικρή επέτειο, μιας και μισός αιώνας συμπληρώνεται από τη θρασίτατη τουρκική εισβολή στην Κύπρο. 50 χρόνια από τότε που η μαρτυρική Μεγαλόνισσος βίωσε τη βία, τον ξεριζωμό και την κατοχή. 50 χρόνια που η σημαία του ψευδοκράτους αμαυρώνει τα ιερά χώματα της Κύπρου μας, παραβιάζοντας το διεθνές δίκαιο, αλλά και κάθε αρχή δικαιοσύνης. Οι Δωδεκανήσοι και οι Κύπροι συνδέονται με άρρηκτους δεσμούς αίματος, ιστορίας και πολιτισμού. Είμαστε λαοί νησιωτικοί, λαοί που δοκιμάστηκαν από την ίδια απειλή, που έζησαν τις ίδιες ανησυχίες, που αγωνίστηκαν για το ίδιο ιδανικό, την ελευθερία. Όπως η Δωδεκάνησος ενσωματώθηκε στην Ελλάδα μετά από μακροχρόνιο αγώνα, έτσι και η Κύπρος πρέπει να βρει τη δικαίωσή της μέσα από μια δίκαιη και βιώσιμη λύση στη βάση των ψηφισμάτων των Ηνωμένων Εθνών και του διεθνές δικαίου. Μια λύση που να σέβεται ολόκληρο τον κυπριακό λαό, των Ελληνοκυπρίων που διώχθηκαν και ξεκληρίστηκαν ή έχασαν τις περιουσίες τους, αλλά και των Τουρκοκυπρίων, οι οποίοι εδώ και 5 γενναίες βρέθηκαν χωρίς να ευθύνονται, να γεννιούνται και να ζουν σε μια κατεχόμενη περιοχή, τελείως αποκλεισμένοι και απομονωμένοι από ολόκληρη τη διεθνή κοινότητα και χρησιμοποιούνται ως πιόνια από το ψευδοκράτος τους, που τους εκμεταλλεύονται για να εξυπηρετήσει δικαιοδοτικές φαντασιώσεις και μεγαλομανείς επιδιώξεις. Με σεβασμό προς αυτούς τους ανθρώπους και τις κοινότητές τους, όπως το Δωδεκάνησος υπήρξε το τελευταίο κομμάτι που ενσωματώθηκε στην ελληνική επικράτεια, έτσι και η Κύπρος πρέπει να πάψει να είναι το τελευταίο ευρωπαϊκό έδαφος υποκατοχή. Γιατί, κυρίες και κύριοι, το κατεχόμενο τμήμα της Βόρειας Κύπρου δεν αποτελεί απλώς κατεχόμενο έδαφος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Μετά την πλήρη ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση την 1η Μαΐου του 2004, το κατεχόμενο τμήμα της, πέρα από όλα τα άλλα, μετατράπηκε αυτομάτως και σε ευρωπαϊκό κατεχόμενο έδαφος. Και σήμερα, το 2025, αυτοί, κυρίες και κύριοι, αξιότιμοι πρόξενοι, αγαπητοί μας συμπολίτες, αυτή είναι η μόνη αδιαφυσμήτητη πραγματικότητα. Η Κύπρος παραμένει ευρωπαϊκό κατεχόμενο έδαφος. Σε αυτό το σημείο, αγαπητοί κύριοι πρόξενοι, και με δεδομένη τη συζήτηση που διεξάγεται αυτή τη στιγμή για τη δημιουργία κοινής ευρωπαϊκής άμυνας, οφείλουμε να διασφαλίσουμε και να καταστήσουμε σαφές, ιδιαίτερα εσείς με το πολιτικό σας αξίωμα, στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, την Κομισιόν, ότι η στρατιωτική βοήθεια και οι ειρηνευτικές εγγυήσεις προς χώρες που βρίσκονται στα σύνορα, αλλά είναι εκτός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι σαφώς σημαντικές και αναγκαίες. Η στήριξη των κρατών που αντιμετωπίζουν απειλές συνάδει με τις ευρωπαϊκές αξίες και την αρχή της αλληλεγγύης. Όμως, αν η ευρωπαϊκή άμυνα πρόκειται να γίνει πραγματικότητα, τότε ο πρώτος ύψιστος στόχος της πρέπει να είναι διασφάλιση της ειρήνης και της σταθερότητας και της ασφάλειας στα κράτη-μέλη της Ένωσης. Η Ελλάδα και η Κύπρος δεν είναι απλώς περήφανα και αναπόσπαστα μέρη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά τα ίδια τα ευρωπαϊκά σύνορα, τα οποία υπερασπίζονται καθημερινά. Δεν μπορεί η Ευρώπη να συζητά την προστασία άλλων περιοχών όταν δεν διασφαλίζει πρώτα τη δική της ακεραιότητα. Ως εκ τούτου, η Ευρωπαϊκή Ένωση οφείλει να τακτοποιήσει τα του οίκου της. Δεν νοείται εισβολή ή οποιαδήποτε απειλή κατά κράτου μέλους να γίνεται αποδεκτή από οποιοδήποτε ευρωπαϊκό αξιωματούχο, πόσο μάλλον πολύ περισσότερο από μια ενιαία ευρωπαϊκή άμυνα. Γι' αυτό θα είμαστε παρόν όλοι μαζί ενωμένοι, όχι απλά παρατηρητές, αλλά ενεργοί συμμέτοχοι. Θα παρακολουθούμε τις εξελίξεις και το σημαντικότερο, θα κινηθούμε όσο οφείλουμε σαν ομογένεια για να τις καθορίζουμε. Ακόμα και σήμερα,
Οι γείτονες συνεχίζουν την επιθετική τους πολιτική και ρητορική με τη λεγόμενη γαλάζια πατρίδα. Από όλα τα χρώματα της παλέτας διάλεξαν το γαλάζιο για να εκφράσουν τις απειλές κατά της Ελλάδος. Με το γαλάζιο, το χρώμα που καταξοχήν ανήκει στην Ελλάδα, το χρώμα της γαλανόλευκης, τον χρώμα των θαλασσών μας, της ίδιας μας ταυτότητας. Με αυτόν τον όρο επιχειρούν να εκφράσουν τις επεκθεστικές τους βλέψεις και να αμφισβητήσουν την κυριαρχία μας στο Αιγαίο, τη Μεσόγειο και την Κύπρο. Όμως δεν ξεχνάμε, δεν εφησυχάζουμε απέναντι σε κάθε απειλή, απέναντι σε κάθε απόπειρα αμφισβήτησης των κυριαρχικών μας δικαιωμάτων. Είμαστε ενωμένοι, αποφασισμένοι και δυνατοί. Και η πραγματικότητα επίσης είναι πως σήμερα είμαστε πολύ πιο ισχυροί από όσο θα μπορούσαν ποτέ να φανταστούν. Η ομογένεια των Δωδεκανησίων, σύσσωμη ελληνική ομογένεια σε όλο τον κόσμο, παραμένει άγρυπνος φρουρός της ιστορικής μνήμης και των εθνικών μας δικαίων. Η Ελλάδα και οι εθνικές μας δυνάμεις που συνεχίζουν να εξοπλίζονται σε όλα τα σημεία είναι εγγυήτρια δύναμη και ο απόλυτος υπερασπιστής αυτών ακριβώς των δικαιωμάτων. Από αυτό εδώ το βήμα, αξιότιμη κύριε πρόξενε της Κυπριακής Δημοκρατίας, στέλνουμε ξεκάθαρο μήνυμα πως η Κύπρος δεν είναι μόνη της. Ο ελληνισμός στέκεται ενωμένος απέναντι στην κατοχή και την παραβίαση του διεθνούς δικαίου. Συνεχίζουμε τον αγώνα μας για τη δικαίωση της Κύπρου, συνεχίζουμε να στηρίζουμε κάθε πρωτοβουλία που προωθεί σε μια δίκαιη και βιώσιμη λύση, πάντα στο πλαίσιο των αρχών των Ηνωμένων Εθνών και του διεθνούς δικαίου. Η ιστορία μας έδειξε πως τίποτα δεν χαρίζεται, όλα κατακτώνται με ενότητα, αποφασιστικότητα και πίστη στις αξίες μας. Και σε αυτόν τον αγώνα οι Δωδεκανήσοι στέκονται αλληλέγγυοι όπως έκαναν πάντα όταν η πατρίδα τους χρειάστηκε. Έχοντας βιώσει τον αγώνα για την ελευθερία και την ένωση, γνωρίζουμε πως η δικαιοσύνη αργεί, αλλά στο τέλος πάντα επικρατεί. Ενωμένοι συνεχίζουμε, δυνατοί διεκδικούμε και μαζί θα δικαιωθούμε. Ζήτω η Κύπρος, ζήτω τα Δωδεκάνησα, ζήτω η Ελλάδα. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ. Στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, θα ήθελα να σας παρουσιάσω τον επίσημο προσκεκλημένο μας, τον κύριο μιλητή της σημερινή μας επετείου, τον κύριο Μιχάλη Φυρίλα, Γενικό Πρόξενο της Κύπρου στη Νέα Υόρκη. Κύριε Φυρίλα. Γεια σας. Εδώ μπροστά μου ένα ήλιο της Βεργίνας, νομίζω. Ναι, καλά το είδα. Καλημέρα σε όλους, σε όλες, τους φίλους, τους συμπατριώτες, τους νησιώτες. Χθες είδα ένα ντοκιμαντέρ για τα Δωδεκάνησα, για την ενσωμάτωση των Δωδεκανήσων και έμαθα διάφορα πράγματα, τα οποία για μένα είχαν ιδιαίτερο ενδιαφέρον λόγω του συσχετισμού που έκανα στο μυαλό μου με την Κύπρο. Αρχικά το γεγονός ότι μιλάμε για ενσωμάτωση και όχι για ένωση, από μόνο του αυτό έχει τεράστιο θέμα για συζήτηση και ενδιαφέρον, αλλά νομίζω ότι η ίδια ιδέα είναι και η ίδια ιδέα είναι στο πυρήνα της προσπάθειας αυτής. Ουσιαστικά είναι αυτό που λέμε αυτοδιάθεση. Δηλαδή, οι Έλληνες, ανεξαρτήτως που βρίσκονται, σε ελληνικό χώρο, όπου είναι ιστορικά ελληνικός ο χώρος, με ελληνικές αξίες, με ελληνική γλώσσα, για χιλιάδες χρόνια, έχουν και αυτοί το δικαίωμα να εκφράσουν κάποια πολιτική προοπτική για την σύνδεση τους και την ένωση τους μαζί με ένα κοινό χώρο που λέγεται Ελλάδα. Αυτή ήταν και φυσικά και η θέληση του ελληνικού κυπριακού λαού, την οποία εξέφρασαν και το 21. Φοράω μια γραβάτα η οποία το γαλάζιο της είναι το γαλάζιο που έφερε η ελληνική σημαία που πήραν μαζί τους οι εθελοντές, οι Κύπροι
όταν ταξίδεψαν για να πολεμήσουν το 21. Την εξέφρασαν αυτό το πάθος στη ψυχή τους και το 1878, όταν πρωτοήλθε η Βρετανική παρουσία στην Ίσο, το εξέφρασαν και στο Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, το εξέφρασαν και το 1931, όταν επαναστάτησαν ουσιαστικά κατά των δυσμενών συνθήκων υπό την Βρετανική Απεικιοκρατική Αρχή. Αυτό εξέφρασαν και στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, όπου παρουσιάστηκαν και έλαβαν μέρος για να ελευθερωθεί η Ευρώπη. Και φυσικά το 1955, όταν πήραν τα όπλα για να ζητήσουν, να πιέσουν, να κάνουν το παν για να γίνει η ένωση μαζί με την Ελλάδα. Επειδή στην ουσία ένωση ζητούσαμε, δεν ζητούσαμε αυτοδιάθεση. Για μας αυτοδιάθεση ήταν μια ξένη γλώσσα, μια ξένη λέξη. Εμείς θέλαμε ένωση με την Ελλάδα. Και όπως έγραφαν στους στίχους, την Ελλάδα θέλουμε και ας τρώμε πέτρες. Τα πράγματα δεν εξελίχθησαν όπως θα θέλαμε. Βλέποντας το ντοκιματέρ χθες, ήταν πολύ έντονο το γεγονός ότι το κέντρο, η πρωτεύουσα, η Αθήνα, πάντοτε αντιμετωπίζει τις ακριτικές περιοχές, τις ακριτικές περιοχές του ελληνισμού με κάποια καχυποψία. Αυτό είναι φυσικό για ένα κράτος όπου στην προσπάθεια του να κρατηθεί ζωντανό, να ενδυναμώσει τις ουσιαστικές του υποδομές, να δημιουργήσει μια κοινωνία ελληνική, που μιλάνε την ίδια γλώσσα, που ακολουθούν τους ίδιους κανόνες. Ένα τέτοιο κράτος πάντα δυσκολεύεται να αφομοιώσει και να κάνει παράλληλους πολέμους για να φέρει μέσα και άλλες ακριτικές περιοχές. Αυτό που μου έκανε εντύπωση είναι ότι ο Βενιζέλος χρησιμοποιήσει μια έκφραση την οποία χρησιμοποίησε και ο Καραμανλής για να αναφερθεί στην Κύπρο. Ο Βενιζέλος είπε ότι τα Δωδεκάνησα, η Ρόδος στη συγκεκριμένη περίπτωση, κοίτα μακράν, είναι πολύ μακριά. Αυτό το είπε και ο Καραμανλής για την Κύπρο το 1974. Αυτά τα δεδομένα σήμερα έχουν αλλάξει. Και δεν είναι μόνο η τεχνολογία που την έχει αλλάξει αυτή την πραγματικότητα της απόστασης. Τα Δωδεκάνησα σήμερα είναι ο ζωτικός χώρος όπου παίζεται το μέλλον της Ελλάδος. Δεν υπερβάλλω όταν το λέω αυτό. Το κάθε νησί των Δωδεκανήσων είναι η καρδιά της Ελλάδας σήμερα. Ο κάθε αεροπόρος, ο κάθε μαχητής στον αέρα που αναχαιτήσει τουρκικά αεροσκάφη καθημερινά, αυτό το γνωρίζει πολύ, πολύ βαθιά στη ψυχή του. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Κάθε πλοίαρχος που παίρνει το σκάφος του για να αναχαιτήσει παραβιάσεις τουρκικών σκάφων στα Δωδεκάνησα, επίσης γνωρίζει αυτή την πραγματικότητα. Για μας στην Κύπρο, τα Δωδεκάνησα είναι κομβικό σημείο. Είναι ο κύριος κρίκος που μας ενώνει μαζί με την Αθήνα. Συνεπώς, το μέλλον μας, εμάς τους Κύπριους, το μέλλον της Ελλάδος, επικεντρώνεται πάνω στα Δωδεκάνησα. Δεν είναι απλά οι διεκδικήσεις των Τούρκων. Δεν είναι απλά το γεγονός ότι προκαλούν, ότι συνεχώς προσπαθούν να δημιουργήσουν νέα δεδομένα στο διεθνές δίκαιο.
Και εδώ μια υποσημείωση. Περνάμε αυτή τη στιγμή μια πολύ επικίνδυνη περίοδο, όπου το διεθνές δίκαιο περνάει μια τεράστια κρίση. Δεν είναι η θέση μου εδώ να επικρίνω τη φιλοξενούσα χώρα, αλλά πρέπει να σημειώσουμε ότι αυτή η φιλοξενούσα χώρα για όλους μας στον ελεύθερο κόσμο αποτελεί ένα φάρο. Και αυτός ο φάρος έχει να κάνει επίσης μαζί με τις βασικές γραμμές του διεθνούς δικαίου. Συνεπώς, αυτή τη στιγμή περνάμε μια δύσκολη περίοδο στο διεθνές σύστημα. Περνάμε μια περίοδο όπου οι γείτονες μας προσπαθούν με το βάρος τους, με το μέγεθος τους, με τα εξοπλιστικά τους προγράμματα, με τις προκλήσεις καθημερινώς, προσπαθούν να δημιουργήσουν νέα δεδομένα ακριβώς στο ζωτικό αυτό χώρο που λέγεται Δωδεκάνησα και στο χώρο μεταξύ Ελλάδος, Δωδεκανήσων και Κύπρου. Αυτό φυσικά είναι κάτι το οποίο εμείς, συνάδελφος, διπλωμάτες, κάνουμε το πάνω να το αντιμετωπίσουμε στο επίπεδο το δικό μας. Φυσικά όμως, και αυτή είναι και ουσία, επί του εδάφους, ίσως, και πρέπει να είμαστε έτοιμοι για αυτό το ενδεχόμενο, να χρειαστεί να αντιμετωπίσουμε πέραν των προκλήσεων πλέον και την επιθετικότητα επί του εδάφους. Αυτό δεν το λέω επειδή είναι κάτι το οποίο θα ήθελα να δω. Απλά το λέω επειδή πρέπει να είμαστε ρεαλιστές και πρέπει επίσης να καταλάβουμε δύο πολύ βασικά πράγματα. Έλληνες δεν είναι μόνο αυτοί που είναι στην Ελλάδα, δεν είναι μόνο αυτοί που είναι στην Αθήνα, δεν είναι μόνο αυτοί που μιλάνε, όπως τα λέμε στην Κύπρο, καλαμαρίστικα. Οι Έλληνες είναι σε πολλούς χώρους, διατηρούν αυτή την ελληνικότητα τους, τη γλώσσα τους, τη θρησκεία τους, τις αξίες τους, εκατοντάδες χρόνια, εκτός του κεντρικού χώρου, κεντρικού ελληνικού ελλαδικού χώρου. Και αυτοί οι Έλληνες είναι εσείς, είστε εσείς, με εγώ στην Κύπρο, είναι οποιοσδήποτε Έλληνας και οποιαδήποτε παροικία βρίσκεται ανά τον κόσμο. Αυτοί οι Έλληνες θα έχουν σημαντική προσφορά να κάνουν σε αυτή την ενδεχομένη σύγκρουση ή την ενδεχόμενη απάντηση προς πρόκληση στον ελληνικό μας χώρο. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο, είμαστε λίγοι. Αυτό το ξέρετε πολύ καλά. Είμαστε λίγοι. Είμαστε λιγότερο από 17 εκατομμύρια ανά τον κόσμο και το μόνο πράγμα που μας σώζει είναι να μείνουμε ενωμένοι. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ο διάλογος μεταξύ μας είναι πολύ σημαντικός. Έχουμε διαφορετικές απόψεις, είμαστε άνθρωποι, αλλά έχουμε και πολλά κοινά. Και αυτά τα κοινά πρέπει να τα εμπεδώσουμε, να τα ενδυναμώσουμε και να τα μεταφέρουμε παρακάτω στα παιδιά μας. Με αυτό θέλω να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για την πρόσκληση που έλαβα εδώ, να είμαι μαζί σας. Και επίσης πρέπει να αρχίσω να λέω και αντίο, επειδή ολοκληρώνω εδώ τα 4 μου χρόνια και φεύγω, δεν ξέρω ακριβώς πότε, αλλά φεύγω το καλοκαίρι και το επόμενο μου, το επόμενο πόστο, η επόμενη θέση μου θα είμαι πρέσβης στο Κίεβο, στην Ουκρανία. Καταλαβαίνετε, είναι μέσα στα πράγματα. Ας ελπίσουμε ότι θα υπάρξει και ειρήνη στην Ουκρανία και πάλι σας ευχαριστώ. Καλή Σαρακοστή και ό,τι ποθείτε. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να καλέσω τον αξιότιμο πρόξενο της Ελλάδας στη Νέα Υόρκη, κύριο Πέτρο Δόριζα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ και πάλι για την πρόσκληση, δεσιμότατε, πατέρα Νάργυρε, αξιότιμε κύριε Γενικέ Πρόξενε της Κυπριακής Δημοκρατίας, αξιότιμα μέλη της Ομοσπονδίας,
Σήμερα, αγαπητοί συμπατριώτες και φίλοι, σήμερα γιορτάζουμε την 27η επέτειο της ενσωμάτωσης των Δωδεκανήσεων με την Ελλάδα. Μια στιγμή που σηματοδότησε όχι μόνο το τέλος μιας μακράς περίοδου ξένης κυριαρχίας, αλλά και την αρχή μιας νέας εποχής ελπίδας και προοπτικής για τα νησιά και τη χώρα. Μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, η Ευρώπη βρισκόταν σε αναταραχή, προσπαθώντας να εκπλώσει τις πληγές της. Η Ελλάδα, βγαίνοντας από τη γερμανική κατοχή, αντιμετώπιζε μια δύσκολη μεταπολεμική πραγματικότητα και τον πόνο του εμφυλίου πολέμου. Σε αυτή τη δύσκολη συγκυρία, η ενσωμάτωση των Δωδεκανήσεων αποτέλεσε ένα φως αισιοδοξίας. Για την Ελλάδα, η προσθήκη των Δωδεκανήσεων δεν ήταν απλώς μια γεωγραφική επέκταση, αλλά ένα μήνυμα ενότητας και αντοχής. Σε μια περίοδο όπου η χώρα δοκιμαζόταν από τις πολιτικές κοινωνικές εντάσεις του εμφυλίου, η ένωση με τα Δωδεκάνησα θύμιζε ότι, παρά τις αντιξοότητες, η Ελλάδα μπορούσε να προχωρήσει μπροστά και να νοικοδομηθεί. Μετά από δεκαετίες υποξένη διοίκηση και μια ιταλική διοίκηση η οποία επιχείρησε να αλλοιώσει την ελληνική ταυτότητα των νησιών, η ενσωμάτωση έφερε ελπίδα για ένα σταθερότερο μέλλον. Σε αυτή την πορεία, καθοριστικός ήταν ο ρόλος της δωδεκανησιακής διασποράς και ιδιαίτερα σημαντικό ρόλο έπαιξε η δωδεκανησιακή νεολαία Αμερικής. Από το 1918, οι Δωδεκανήσοι της Αμερικής ξεκίνησαν τις προσπάθειες για την απελευθέρωση των νησιών μας. Το 1935, η νεολαία οργάνωσε ένα μεγάλο συλλαλητήριο στο Palm Gardens της Νέας Υόρκης, για τη συμμετοχή πολλών ελληνοαμερικάνικων και ξένων οργανώσεων, δείχνοντας την αποφασιστικότητά τους για την ελευθερία των Δωδεκανήσεων. Αξίζει να αναφερθεί επίσης η δράση του Μανώλη Αθανασιάδη, φοιτητή του Columbia University και αργότερα καθηγητή στον ίδιο πανεπιστήμιο. Μια σειρά άρθρων στις εφημερίδες Ατλαντίδα και Εθνικό Κήρυκα κινητοποίησε την ελληνοαμερικάνικη κοινότητα, θέτοντας τα θεμέλια για μια νέα οργάνωση αποφασισμένη να αγωνιστεί μέχρι την επίτευξη του τελικού σκοπού, την ενσωμάτωση της Δωδεκανήσου με την Ελλάδα. Η ελληνική ψυχή των Δωδεκανήσεων έλαψε στην Αμερική και λάβει ακόμα, όπου οι απόδημοι αδερφοί μας έπαιξαν καθοριστικό ρόλο στην επίτευξη του εθνικού αυτού στόχου. Σήμερα τιμούμε αυτούς που αγωνίστηκαν, θυμόμαστε την ιστορία μας και συνεχίζουμε να διαφυλάσσουμε την πολιτιστική μας κληρονομιά. Η ενσωμάτωση των Δωδεκανήσεων δεν είναι απλώς μια σελίδα στο βιβλίο της ιστορίας μας, είναι μια ζωντανή απόδειξη της ενότητας και της δύναμης του ελληνισμού. Σας ευχαριστώ πολύ. Στο σημείο αυτό μπαίνουμε στο μέρος του προγράμματος που είναι ευχάριστο, ψυχαγωγικό και όντως γιορταστικό, γιατί τα παιδιά μας με τις παραδοσιακές τους στολές θα χορέψουν διάφορους αντιπροσωπευτικούς χορούς από τα όμορφα νησιά μας. Πριν όμως αρχίσουμε τις παρουσιάσεις των χορευτικών, θα θέλαμε να αναγνωρίσουμε και να ευχαριστήσουμε τους επιμελητές του καλλιτεχνικού προγράμματος και συμπατριώτες μας, κύριο Μικέβε Ζηρόπουλο και κυρία Μαρία Περσελή Ζούλη. Ξεκινάμε με το χορευτικό της Νησύρου.
Στη γαλάζια θάλασσά μας, του Αιγαίου μακριά, ζούσαν χρόνια σκλαβωμένα 12 μικρά νησιά. Είχαν όλα μια λαχτάρα και έναν πόθο στην καρδιά. Πότε θα έρθει η Άγια Μέρα για να βρουν ελευθεριά. Ρόδος, Κάρπαθος και Σήμη, Κάσος, Λέρος και Ικός, Κάλυμνος, Λειψή και Χάλκι βρίσκονται μέσα στο φως. Καστελόριζο και Πάτμος, Αστιπάλαια κι αυτοί. Τήλος, Νήσιος μ' αγάπη, ζουν κι αυτά με εμάς μαζί. Με Αρκιούς Αγαθονήσι είναι δυο τα πιο μικρά, όμως είναι κατοικημένα και μαζί μας ζουν κι αυτά. Τώρα η μάνα μας η Ελλάδα τα έχει μες στην αγκαλιά και η γαλάζια μας σημαία κυματίζει στα νησιά. Συνεχίζουμε με ένα ποίημα του Κύπριου ποιητή Κώστα Μόντι για την εισβολή. Ο πρόεδρος της Δωδεκανησιακής Νεολαίας Βασίλης Μιχαηλίδης. Είναι δύσκολο να πιστέψω πως μας τους έφερε η θάλασσα της Κερίνιας. Είναι δύσκολο να πιστέψω που μας τους έφερε η αγαπημένη θάλασσα της Κερίνιας. Πικρή θάλασσα της Κερίνιας που πρέπει να αποσύρουμε πια τους στίχους που σου γράψαμε. Τι γρήγορο που κατάλαβε αυτό το καλοκαίρι πως ήταν περιττό και τα μάζεψε και έφυγε στις μύτες των ποδιών. Τα μεσημέρια ακούγονται κάτι παράξενες φωνές από τον πενταδάχτυλο. Τα μεσημέρια ακούγονται κάτι ξερά τρεξίματα, σαν να ξεκολλούν βράχοι από την κορφή του Κυπαρισόβουνου. Πρώτη φορά δεν γύρισε κανένας μας να κοιτάξει το καλοκαίρι. Πρώτη φορά πέρασε τόσο απαρατήρητο. Σκέψου να μας γίνει βραχνάς η οροσύρα της Κερίνιας. Σκέψου να την κοιτάμε με τρόμο. Σκέψου να την υποψιαζόμαστε. Σκέψου να τη μισούμε. Ανασήκωσε την πλάτη και απόσυσέ τους, πενταδαχτύλε μου. Ανασήκωσε την πλάτη και απόσυσέ τους. Συνεχίζουμε με το χορευτικό της Κάσου.
Μέχρι να ετοιμαστεί το δωδεκανησιακό χορευτικό, έχω εδώ ένα ποίημα που έστειλε ο Καρπάδιος Νίκος Διάκος για την ημέρα. Μέσα στον τάφο της κλαβιάς, στις γης τα καταχθόνια, βρισκόταν η ελευθεριά θαμμένη τόσα χρόνια. Σαν όνειρο απατηλό, σαν κάποιο παραμύθι, η ελευθεριά ξεπρόβαλε που είχε σκεπάσει η λύθη. Μετά από χρόνια πολλαπλά και αιματοβαμμένα, που ήταν τα δωδεκάνησα καταπολεμημένα. Με τόλμη εναντίωσης, με σθένος θαραλέο, πολέμησαν οι Έλληνες εχθρό γιγαντιαίο. Να δουν το φως το ελληνικό, που χρόνια καρτερούσαν, ξανά τα δωδεκάνησα που μες στο σκότος ζούσαν. Και για να επανενταχθούν ξανά με την πατρίδα, και αυτά να κατοχυρωθούν με ελληνική σφραγίδα. Δεν πτώησαν, δεν λύγησαν στιγμή οι ήρωές μας, που εκείνοι τις διαχρονικές επούλωσαν πληγές μας. Και η ελευθεριά ως σήμερα είναι προνόμιό μας και τη σημαία της Ελλάς έχουμε θησαυρό μας. Αφού τα δωδεκάνησα βάφτηκαν μπλε στο χάρτη και η μέρα πια ορόσημη έγινε η 7 του Μάρτη.
Thank you.
Στο σημείο αυτό θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους σας που μας τιμήσατε με την παρουσία σας. Ευχαριστούμε την κοινότητα του Αγίου Δημητρίου που για άλλη μια φορά μας φιλοξένησε και μας παρήχε κάθε ευκολία για την εκδήλωση. Τα New York Bacons για την σημαντική τους δωρεά. Όλους τους συλλόγους που προσέφεραν και όλους τους ιδιώτες. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στα παιδιά μας, το μέλλον μας. Να είμαστε όλοι καλά και του χρόνου να γιορτάσουμε την 78η επέτειο. Σας ευχαριστούμε όλους. Ζήτω η Ελλάδα, ζήτω τα Δωδεκάνησα, ζήτω η Κύπρος μας. Ευχαριστούμε πολύ.